Δείτε σήμερα στις 10 το βράδυ, την Τρίτη στις 9, την Τετάρτη στις 10, την Πέμπτη στις 9.30 και την Παρασκευή στις 11 το βράδυ, τη συνέχεια των αποκαλυπτικών εκπομπών του Γενικού Διευθυντή της Τηλετόρα, Γρηγόρη Μιχαλόπουλου. Παρακολουθήστε την αποκάλυψη της προδοτικής και αντεθνικής δράσης του ΚΕΦΕ στην Ελλάδα, όπως αποκαλύπτεται από το πόρισμα του εισαγγελέα Ιωάννη Αγγελή. Το ΚΕΦΕ με την αιρετική αντιχριστιανική δράση του, αλλά και τις αντεθνικές ενέργειές του, αποκαλύπτεται μπροστά σας. Μη χάσετε σήμερα στις 10 το βράδυ, την Τρίτη στις 9, την Τετάρτη στις 10, την Πέμπτη στις 9.30 και την Παρασκευή στις 11 το βράδυ τον Γρηγόρη Μιχαλόπουλο. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το επίκαιρο αυτό ρεπορτάζ, το οποίο θα παρακολουθήσετε στη συνέχεια, δεν αποτελεί τυπικό καθήκον για μένα, όπως άλλωστε και όλες οι εκπομπές τις οποίες παρουσιάζομαι ενώπιόν σας, που έχω την τιμή, τη μεγάλη τιμή, να μπαίνω στα σπίτια σας και με τον μέγιστο σεβασμό σας διαβεβαιώ. Αλλά κάνω τον πρόλογο αυτό για να τονίσω με έμφαση ότι την εκπομπή αυτή την κάνω με ιδιαίτερη χαρά. Την κάνω με ιδιαίτερη χαρά και σεβασμό στο πρόσωπο, το οποίο θα σας παρουσιάσω εντός των αμέσως επομένων δευτερολέπτων. Διότι πρόκειται για ένα πρόσωπο που αγωνίζεται για αυτά που πολλοί από εμάς, να λέμε την αλήθεια, δεν αγωνίζονται, που κάθονται απλώς και τα παρακολουθούν. Εννοώ τη σύψη η οποία έχει προκύψει τα τελευταία χρόνια στη χώρα μας, τη διάβρωση που δέχεται η ελληνική κοινωνία, την επίθεση που δέχεται το σπίτι το δικό σας, το σπίτι της Ελλάδος ολόκληρο, την επίθεση που δέχεται η Ορθοδοξία μας. Το πρόσωπο αυτό είναι η αγωνίστρια η Μαρία Δουράκη. Η Μαρία Δουράκη, την οποία έχετε παρακολουθήσει ασφαλώς σε άλλες εκπομπές στο παρελθόν από την Τηλετόρα, επανειλημμένες εκπομπές και με τον Ομιλούντα και μόνη της και με άλλα πρόσωπα. Η κυρία Δουράκη δεν έπαψε ποτέ και στο διάστημα αυτό που μας έλειψε και που όργωνε στην κυριολεξία κάθε σπιθαμί της ελληνικής γης για να ενημερώνει ακούραστη τον πολίτη για τους κινδύνους που ελοχεύουν, όχι μόνο σε επίπεδο επιποθέσεων εξωτερικών αλλά εσωτερικών. Την επίθεση που δέχεται, όπως προείπα, το σπίτι μας, η Ελλάδα μας, η Ορθοδοξία μας, η οικογένειά μας. Την κυρία Δουράκη η Τηλετόρα την ετοίμησε από την πρώτη στιγμή, όπως γνωρίζετε, στο παρελθόν. Το διάστημα αυτό το μεγάλο που μεσολαβεί για να επανεμφανιστεί είναι γεμάτο από αγώνες. Με παράκληση, πρόσκληση της Τηλετόρα και εμού προσωπικώς, η κυρία Δουράκη επιστρέφει. Η κυρία Δουράκη, η οποία, όπως γνωρίζετε, βάλεται πανταχώθεν. Ενίοτε και από, μπορούμε να πούμε, και από όχι μόνο εχθρούς αλλά εν αγνία τους και από φίλους. Σημασία έχει ότι η κυρία Δουράκη τιμάται από την Τηλετόρα, τιμάται και από εμέ προσωπικώς και την έχουμε πάλι κοντά μας. Τα πολλά λόγια από τη δική μου πλευρά τώρα τελειώνουν. Ο πρόλογος αυτός, συγγνώμη για το μακροσκελές του, αν είναι μακροσκελής, τελειώνουν. Να ακούσετε την ίδια και έχει πάρα πολλά να σας πει. Έχει πάρα πολλά ομολογουμένως ανησυχητικά, άκρως ανησυχητικά για το μέλλον μας, φίλοι μου. Κυρία Δουράκη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Και όπως είπα και προηγουμένως, με ικανοποίηση, χαρά μπορώ να πω, και πέραν αυτού, όπως ξέρετε, με σεβασμό για τον αγώνα σας και για το πρόσωπό σας που κάνει αυτό τον αγώνα, στέκομαι αντίκρι σας. Ευχαριστώ πολύ, κύριε. Πείτε μας ό,τι θέλετε,
σαν προήμιο, από εκεί και πέρα ένα θέλω, ξεκινώντας, να μας πείτε, να μας αριθμίσετε εν συντόμο αυτό όλο το διάστημα που μας λείπετε για τον αγώνα σας και τι εντοπίσατε σε γενικές γραμμές για να μπούμε διεξοδικά κατόπιν σε μία-μία παράγραφο. Καταρχήν ευχαριστώ το κανάλι και χαίρομαι που επανέρχομαι, διότι γνωρίζετε ότι μας συνδέουν στο παρελθόν μνήμες και δεν έχω βγάλει από μέσα μου όταν ένας άνθρωπος συνεργάζεται με ανθρώπους που κάμουν από κοινού αγώνες όπως κάνετε και εσείς και σας παρακολουθούμε τακτικά, και το κανάλι δηλαδή αυτό το οποίο επιμένει για Ελλάδα και Ορθοδοξία, γι' αυτό και η αγάπη και ο σεβασμός και η εκτίμηση είναι αμοιβαία. Θα σας επιστρέψω τα λόγια και τον πρόλογο που κάνατε. Λοιπόν, κύριε Ζεφυρακόπουλε, όλο αυτό το διάστημα ήταν πολύ επίπονο, οδυνηρό μπορώ να πω, διότι είχαμε πάρα πολύ τρέξιμο. Εγώ προσωπικά έχω οργώσει την Ελλάδα σχεδόν απάκουρης άκρων. Λοιπόν, οι διαπιστώσεις και οι καταθέσεις των ανθρώπων, ντόπιων και ανθρώπων που της ελληνικής γης, της υπαίθρου, κτηνοτρόφων, γεωργών, αλλά και ανθρώπων που έχουν καταλάβει που οδεύουμε και τι σημαίνει νέα εποχή και νέα τάξη πραγμάτων, που μας πάνε δηλαδή με λίγα λόγια. Λοιπόν, η διαπίστωση, όπως το είχαμε πει και στο παρελθόν και δεχθήκαμε πολλές επιθέσεις, το γνωρίζετε κι εσείς, ήταν ότι η νέα εποχή τελικώς και η νέα τάξη πραγμάτων είναι επιστροφή στο μεσαίωνα, είναι μια εποχή σκοταδιστική, σκοταδισμού, είναι μια εποχή εφιαλτική, και όταν λέμε εφιαλτική το εννοούμε με όλη τη σημασία της λέξεως, δηλαδή θα δείτε στο επόμενο από το 97 και μετά τι πρόκειται να συμβεί και τι θα υποστεί ο ελληνισμός και κατ' επέκταση όλη η Ελλάδα και όλοι οι Έλληνες. Ήδη αυτό το γευόμεθα, το υφιστάμεθα, και έχουμε μπει όχι στον προθάλαμο, στον θάλαμο, δηλαδή η εξόντωση των πηγών της τροφοδοσίας μας, που είναι το α και το ω για μια χώρα, η εξόντωση των μικρομεσαίων, η εξόντωση με βαρύτατους φόρους των Ελλήνων για να καμφθούν οι αντιστάσεις. Και πώς θα καμφθούν οι αντιστάσεις, εάν ο Έλληνας δεν γονατίσει, διότι ο Έλληνας από τη ράτσα του είναι πνεύμα ανήσυχο, πνεύμα επαναστατικό, πνεύμα που δεν εφησυχάζει και που καταλαβαίνει τι γίνεται γύρω του, και ας τον έχουν μαντρώσει έτσι όπως τον έχουν μαντρώσει. Και ας τον κατευθύνουν, νομίζουν αυτοί ότι οι Έλληνες κατευθύνονται. Ο κόσμος, κύριε Ζεφυρακόπουλε, από τις δικές μου περιοδίες, από τις δικές μου διαπιστώσεις, έχει καταλάβει το παιχνίδι αυτό και την παγίδα της ΕΕ, πώς εμπήκε η Ελλάδα στην Εβραϊκή Ένωση, εγώ θα την πω Εβραιοσιωνιστική Ένωση, και πώς νομοθετούν όχι οι Έλληνες πλέον τη μοίρα αυτού του τόπου, αλλά νομοθετούν ευρεοσιονιστές. Γι' αυτό και η Ελλάς πάει κατά διαβόλου. Λοιπόν, το εννοείτε αυτό, κυρία Δουράκη, σε σχέση με την προαιώνια διαμάχη της ελληνικής σκέψεως με την εβραϊκή, με την ευρεοσιονιστική, όπως έχετε τοποθετηθεί στο παρελθόν, ή παρατηρείτε κάτι καινούριο? Εννοώ τούτο, ότι ανέκαθεν, όπως γνωρίζετε, έχει υπάρξει μία αντιπαλότητα μεταξύ αυτής της τάξεως που αναφέρατε, των ευρεοσιωνιστών, οι οποίοι εν πάση περιπτώσει γνωστό είναι στους φίλους που μας παρακολουθούν ότι καθεύουν και στα πράγματα των Ηνωμένων Πολιτειών αλλά και παγκοσμίως, με οικονομική και διοικητική επιρροή γενικότερα σε όλες τις γωνίες του πλανήτου. Σημασία έχει ότι έχει διεισδύσει δηλαδή αυτή η τάξη του ευρεοσιωνισμού μέσα στην ευρωπαϊκή συγκρότηση και από εκεί. Θα σας πω ευθύς αμέσως, κύριε Ζεφυρακόπουλε. Ναι. Ποιος φταίει που οι Εβραίοι σιωνοταλμουδιστές είναι εντός των τυχών στην Ελλάδα? Για την Ελλάδα μιλάμε. Αυτό είναι διεθνώς το φαινόμενο.
Αλλά η Ελλάς κατευθύνεται και διοικείται εδώ και χρόνια, γι' αυτό και ο Έλληνας δεν μπορεί να σηκώσει κεφάλι, διότι δεν υπάρχουν νομοθετήματα ελληνικά, είναι ανθεληνικά. Και η βουλή αυτή που υφίσταται και που υπάρχει στο Σύνταγμα επάνω, είναι βουλή ανθελήνων και όχι βουλή Ελλήνων. Αιτιολογήστε το. Λοιπόν, θα το αιτιολογήσω, διότι όταν ο εχθρός βρίσκεται εντός των τυχών και νομοθετεί, λοιπόν, νομοθετούν τα νομοθετήματα, είναι εις βάρος των Ελλήνων όλα. Είδατε εσείς κανένα νομοθέτημα να ευεργετεί τον λαό? Είδατε εσείς κανένα νομοθέτημα να ανακουφίζει όλους εμάς τους Έλληνες πολίτες? Αντίθετα, μας ρίχνει όλο και πιο βαθιά στο βάραθρο. Όλο και πιο βαθιά, από τον καιρό που η Ελλάδα μπήκε στην ΕΟΚ και κατόπιν έγινε ΕΕ, η Ελλάς από ισότιμο μέλος έπαψε να είναι ισότιμο μέλος η Ελλάς. Έτσι, και είναι του κλώτσου και του μπάτσου, το είδαμε αυτό. Δεν έχει καμία σχέση πλέον, δεν παίζει κανένα ρόλο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, την περίφημη, διότι αυτό δεν είναι Ευρωπαϊκή Ένωση, αυτό είναι Τέταρτο Ράιχ. Ήτανε το όραμα των Εβραίων ανά τους αιώνες να γίνει η Ενωμένη Ευρώπη, το Τέταρτο Ράιχ, λοιπόν, για να μπορέσουν να κυβερνήσουν και να κάνουν την παγκόσμια διοίκηση, την παγκόσμια κωδικοποίηση της ανθρωπότητος, το παγκόσμιο νόμισμα, την παγκόσμια κυβέρνηση, τον παγκόσμιο κυβερνήτη, να τον παρουσιάσουν και ως μεσία αλλά και ως κυβερνήτη, διότι αυτόν που θα παρουσιάσουν θα είναι πρόσωπο πολιτικό, θα είναι ένα πρόσωπο που αφού εξαχριωθεί όλη η ανθρωπότητα, την οποία αυτοί ήδη εξαχριώνουν και γκρεμίζουν και την σφάζουν, τη σφαγιάζουν στην κυριολεξία. Λοιπόν, διότι γνωρίζετε πάρα πολύ καλά και η ιστορία το έχει καταγράψει, ότι οι Σιωνοταλμουδιστές, οι Εβραίοι, θέλουν παγκόσμια κυριαρχία, την πέτυχαν μέσω της Αμερικής, η οποία Αμερική πλέον είναι σιωνιστική, δεν έχει καμία σχέση με αμερικάνικα νομοθετήματα κλπ. Είναι όλα εβραϊκά. Το Κογκρέσο, το ΟΗΕ, το ΝΑΤΟ, τα συνδικάτα, όλα αυτά τα κατασκευάσματα είναι όλα κατασκευασμένα έτσι ώστε να εξυπηρετούν τα συμφέροντα των Εβραίων. Δεν έχουν καμία σχέση τα συμφέροντα τα ελληνικά, ούτε τα συμφέροντα αυτά που μισούν εκείνοι, των χωρών αυτών που μισούν εκείνοι. Λοιπόν, πάντοτε το δίκαιο είναι με αυτό που θα επιλέξουν αυτοί. Δηλαδή, το δίκαιο είναι με την Τουρκία. Διότι οι Τουρκοεβραίοι και όλοι αυτοί που νομοθετούν έξω, πάντοτε, και οι Εβραίοι, οι Ευρωπαίοι, οι Γαλλοεβραίοι, Αγγλοεβραίοι, Αγγλοσάξονες και όλοι αυτοί, αυτοί νομοθετούν, αλλά τι κάνουν? Βάζουν μπροστά, αυτό είναι πάντοτε η παγίδα, η μεγάλη, και ο ελληνικός λαός δεν πληροφορείται, διότι γίνεται παραπληροφόρησης. Βάζουν τους Τούρκους. Δεν ξέρουν εμείς οι Έλληνες ότι ο Τούρκος δεν είναι εχθρός. Ο Τούρκος είναι βαλτός. Είναι προαιώνιος εχθρός, αλλά ποιος υποκινεί τον Τούρκο να επιτεθεί και να εξοντώσει? Εννοείται σήμερα, γιατί έχουμε άσβεστες διαφορές. Ναι, διαφορές αιώνες τώρα. Αλλά αν ανατρέξουμε πίσω και στην ιστορία, θα δείτε ότι πίσω από όλες τις καταστροφές, πίσω από όλους τους φαγιασμούς, από όλες τις γενοκτονίες και τις πρόσφατες και τις προηγούμενες, βρίσκονται οι Εβραίοι Ταλμουδιστές Ισιών. Λοιπόν, πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Δηλαδή ισχυρίζεστε, συγγνώμη κυρία Δουράκη, ότι αυτά που έχουν λεχθεί για τους σιωνιστές και που εν πάση περιπτώσει ο διεθνής σιωνισμός, υπενθυμίζω εγώ, παρεπιπτόντως είχε καταδικαστεί και από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, αλλά προτετραετίας και μάλιστα με πρόταση στη ελληνική και με θέση ελληνική εναντίον του σιωνισμού, αλλά βλέπετε προτετραετίας ήρθε αυτή η απαγόρευση, ας πούμε, το βέτο εναντίον του σιωνισμού από τον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών, και μάλιστα με την Ελλάδα πρωτοστατούσα τότε επί κυβερνήσεως Μητσοτάκη. Ήρθε αυτό, η καταδίκη του Γιατί σιωνισμού. Γιατί ήρθε όμως, κύριε Ζεφυριακόπουλο? Λοιπόν, θα έρθετε και εκεί. Εγώ εκείνο το οποίο θέλω να πω πάντως είναι ότι, για να καταλάβουμε, να συνδεθούμε και με το παρελθόν, επειδή έχουμε αρκετούς μήνες για όσους μας παρακολουθούν. Ένα χρόνο. Τώρα, ναι. Εκείνο το οποίο νομίζω ότι πρέπει να γίνει σαφές είναι ότι, γιατί το είχαμε διευκρινίσει και τότε, ότι εμείς δεν καταφερόμεθα αυτή τη στιγμή εναντίον ορισμένων απλών πολιτών του Ισραήλ. Όχι βέβαια, και αυτά, όχι βέβαια. Αν καταφερόμεθα εναντίον μιας συγκεκριμένης τάξεως, μιας παγκόσμιας συνωμοσίας και που απαρτίζεται από Εβραιοσιωνιστές, οι οποίοι ακολουθούν τα πρωτόκολλα που λέμε τη Σιών για την παγκόσμια κυριαρχία. Μα αυτοί κατευθύνουν τα πράγματα. Κυρία Δουράκη, ένα άλλο σκέλος που θέλω, νομίζω ότι χρειάζεται διευκρίνηση, είναι, είπατε, η τεχνολογία κάποια στιγμή
μέσω της τεχνολογίας και μέσω διαφόρων άλλων διάβλων προσπαθούν να καθυποτάξουν τους λαούς. Βέβαια. Στην τεχνολογία μέσα πρέπει να εντάξουμε ένα θέμα το οποίο έχετε θίξει στο παρελθόν. Στο παρελθόν, τον έλεγχο δηλαδή από ένα κεντρικό εγκέφαλο. Κομπιούτερ που λέμε, να το πούμε διαφορετικά. Ναι, το θηρίο των Βρυξελών. Το θηρίο των Βρυξελών, ναι. Ελέγχου πάσης προσωπικής, επαγγελματικής, κοινωνικής κινήσεως κάθε ανθρώπου από τους κατοίκους του πλανήτου αυτού. Πράγμα το οποίο δεν γνωρίζουν πολλοί, αλλά υπάρχει το θηρίο εκεί στις Βρυξέλλες. Το τρομακτικό ηλεκτρονικό φακέλωμα. Ο διευθυντής του θηρίου, του κομπιούτερ του μεγάλου, που το έχει μάλιστα υπερήφανα ονομάσει απ' έξω το θηρίον. Όπως καταγράφεται και στην Ιερά Αποκάλυψη του Ιάννου του Θεολόγου. Μάλιστα. Θηρίων. Και εκεί καταγράφονται τα 6 και πλέον δισεκατομμύρια άνθρωποι, ένας-ένας χωριστά, τι στις κάνει, μνήμες, που είναι και λοιπά στις μνήμες. Αυτά κάνω μια διευκρίνηση, θα μου επιτρέψετε που σας έκανα αυτή την παρένθεση, συνεχίστε. Κύριε Ζεφυρακόπουλε, θέλω να πω το εξής, ευτυχώς που μου το υπενθυμίσατε, ότι νομοθετούν, είπαμε προηγουμένως. Λοιπόν, τώρα τελευταία και νομοθετήθηκε στη Γερμανία, στη Βουλή τη Γερμανική. Ένα εξοργιστικό νομοθέτημα το οποίο λέγει ότι ώστις ασκήσει κριτική από εδώ και στο εξής στην γερμανοεβραϊκή βουλή, ας την πούμε, γιατί έτσι είναι. Λοιπόν, όποιος ασκήσει κριτική εναντίον των παραθρησκευτικών οργανώσεων, των αιρέσεων, των κακοδόξων, των ακαθάρτων, των εβραιοσιονιστών ταλμουδιστών, θα τρώει 2 χρόνια άνευ εξαγοράς και 50 εκατομμύρια πρόστιμο. Αυτό έγινε στην Αμερική. Στη Γερμανία. Στη Γερμανία. Να σας προσθέσω όχι, σήμερα, εγώ ότι προϋπάρχει... σήμερα στην Ελλάδα, τώρα, ναι. Να προσθέσω στην όχι, Ελλάδα. Να κάνω μια σύνδεση. Ναι, ναι, ναι. Ότι αυτό έχει ήδη θεσμοθετηθεί στις Ηνωμένες Πολιτείες. Ναι, και στις Ηνωμένες Πολιτείες. Αλλά γνωρίζουμε ότι η Γερμανία έχει μεγάλη... Είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες της Ευρώπης η Γερμανία. Κατά μία έννοια, ναι. Ναι, λοιπόν. Θα ήθελα λοιπόν, κύριε Ζεφυρακόπουλε, να πω ότι στην Ελλάδα, ότι στην Ελλάδα πλέον και στα Μουλοχτά, δεν ξέρω εσείς αν τον γνωρίζετε αυτό, εγώ το γνωρίζω πριν από 2 χρόνια, διότι το είχε καταγγείλει και το είχε εκθέσει και κλεισμένο των θυρών σε ένα συνέδριο της Μυτιλίνης που είχε γίνει ο συγχωρεμένος ο πατήρ Αντώνιος Αλεβιζόπουλος. Λοιπόν, όπως γνωρίζετε ήμουν εκεί εγώ τότε, παρευρέθην τότε στο συνέδριο αυτό και άκουσα και μάλιστα είπα στον πατέρα Αντώνιο, κακώς κάμετε, πατέρα Αντώνη, και κάμετε το συνέδριο και κλεισμένο των θυρών. Πρέπει να γίνει, όπως και οι δημοσιογράφοι παραπονούνται απ' έξω, πρέπει να γίνει ανοιχτά των πυλών, να ανοίξετε τις πύλες, να καταλάβουν εδώ και 2 χρόνια τι σημαίνει νομοθέτημα που το έστειλαν στην Αρχιεπισκοπή Αθηνών τότε και δεν ευγήκε στον αέρα ή έξω ή της Ευρώπης. Μάλιστα. Που είπανε ότι ώστις ασκήσει κριτική και ειδικά στην Εκκλησία της Ελλάδος, δηλαδή τρομοκρατικό έγγραφο τρόπον τεινά. Είναι το τρομοκρατικό έγγραφο αυτό που δηλώνει ότι θα σας κάνω μεντά, δηλαδή ότι εάν τυχόν εσείς προβείτε σε κριτική εναντίον των Χιλιαστών, εναντίον του Κέφε, εναντίον αυτά συμπεριλαμβάνουν των Ιεχωβάδων και λοιπά, των Πεντηκοστιανών, των Ευαγγελικών, των, γιατί είναι εσμός από αιρέσεις. Μιλάμε για εκατοντάδες χιλιάδες, οι οποίες αυτές με τα διαφορετικά ονόματα... Ορισμένες από αυτές έχουν αναγνωριστεί εδώ με την πρωτοβουλία επισήμως και πρωτοστασία κάποιων ανθρώπων. Όλες είναι... Δηλαδή οι Ιεχωβάδες έχουν ήδη αναγνωριστεί και έχει πρωτοστατήσει και πολιτικό πρόσωπο που έχει σήμερα υπουργική θέση. Ήδη κύριε Ζεφυρακόπουλε, αυτές νομιμοποιήθηκαν στη χώρα μας με την δικαιολογία της ελεύθερης έκφρασης και με τη δικαιολογία ότι μπήκαμε στην Ευρώπη και ότι πλέον θα πρέπει να είμαστε ανεκτικοί, ναι, απέναντι και σύγχρονοι στις, δηλαδή αυτό είναι η παγίδα. Και θα υποβαθμιστώ εγώ η Ελληνίδα η Ορθόδοξη και θα κατακλείσει τη χώρα μου ο Μωαμεθανός, ο Βουδιστής, το Κέφε, το Μέφε, η Γκουρού, η Βοντού, η Παγκόσμιος Εκκλησία, ναι, και λοιπά, οι Βουδιστές και όλοι οι Σατανιστές, και θα χτυπήσουν την Εκκλησία του Χριστού. Γι' αυτό είναι ο κύριος στόχος τους, να χτυπηθεί η Ανατολική, η Μία Αγία Καθολική και Αποστολική Εκκλησία, δηλαδή η Ορθόδοξος Εκκλησία. Λοιπόν, να γκρεμιστεί, να εξαφανιστεί. Και πώς θα εξαφανιστεί, αν δεν μπει η λαοθάλασσα αυτή των αιρέσεων, των κακοδοξιών, ώστε να χτυπήσει και να προσιλητήσει, διότι όλες αυτές οι αιρέσεις έχουν αποσκοπούν, κύριε Ζεφυρακόπουλε, στον προσιλητισμό των Ελλήνων. Μάλιστα. Αυτό είναι γνωστό. Είναι σαφές και υπάρχουν και πολλά θύματα. Επίσης, ήδη παρατηρούμε από τις εκπομπές που κάνει ο κύριος Μιχαλόπουλος από την έρευνα. Αυτό ήθελα να σας πω, αυτό ήθελα να δείξω. Ότι παρακολουθώ, παρόλο τον χρόνο μου, τον λίγο που έχω,
τις εκπομπές και την προσπάθεια και τη μεγάλη προσπάθεια που κάνει ο Γρηγόρης ο Μιχαλόπουλος, και οφείλω να πω ένα μπράβο στον Γρηγόρη τον Μιχαλόπουλο που ευαισθητοποίησε και που τέλος πάντων άνοιξε τον διακόπτη για να καταλάβει ο κόσμος τι σημαίνει φιλοσοφικό ίδρυμα και τι κρύβεται πίσω από κάθε φιλοσοφική εφεύρεση. Όχι από κάθε, από συγκεκριμένες. Συγκεκριμένες όμως και... νεοεποχήτικες. Νεοεποχήτικες, ναι. Νεοεποχήτικες, όχι τις αρχαϊκές τις δικές μας, αλλά και στις δικές μας εκρύβεται η ειδωλολατρία, ας πούμε. Καλά. Λοιπόν, δεν έχει καμία σχέση. Αλλά το σημερινό όμως είναι κατευθυνόμενο. Λοιπόν, και μπορώ να πω ότι αν δεν κάνατε εσείς αυτή τη σειρά, ο Γρηγόρης, τη σειρά των εκπομπών του ΚΕΦΕ, τις οποίες έχουμε παρακολουθήσει, εγώ έχω παρακολουθήσει 4-5 και έχω δει τις καταθέσεις των μαρτύρων και έχω δει όλα αυτά και τον αγώνα και την τρομοκρατία και την, μπορούμε, τον εκφοβισμό που έχουν κάνει, και τα έχουμε γευθεί όλοι μας. Λοιπόν, δεν υπάρχει χειρότερο, αυτό μου έλεγε και ο πατήρ Αντώνιος Ερεβιζόπουλος, ο συγχωρεμένος, χειρότερη οργάνωση από αυτήν την οργάνωση, την Scientology, τη Scientology. Μάλιστα. Κυρία Δουράκη, τώρα πλέον τελειώσαμε περίπου ένα μεγάλο προεισαγωγικό σημείωμα, αν δεν κάνω λάθος. Μάλιστα. Για να μπούμε στην ουσία σε κάποιες συγκεκριμένες παρατηρήσεις τις οποίες έχετε να μας παρουσιάσετε. Θα μου επιτρέψετε για ελάχιστα λεπτά να κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα. Είναι μυστικό για το κανάλι. Και όπως αντιλαμβάνεστε, εντάξει, πρέπει να γίνει. Βεβαίως. Να μας συγχωρείτε, φίλοι, για λίγα λεπτά. Πρέπει όμως και αυτό να γίνει. Επιστρέφουμε αμέσως. Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε το επίκαιρο αυτό ρεπορτάζ με τη Μαρία Δουράκη, για την οποία βεβαίως θα το πούμε και στο τέλος της εκπομπής. Θα έχετε υπόψη σας ότι κάθε Παρασκευή μετά το Δελτίο Ειδήσεων 12 και 4 η κυρία Δουράκη θα σας κρατήσει συντροφιά επί εννέα συναπτές εκπομπές. Πώς θα είναι αυτές κατανεμημένες? Παρασκευή βράδυ, κάθε Παρασκευή βράδυ, μετά το Δελτίο Ειδήσεων 12 και 4 και το Σάββατο μετά τις 11.30. Θα γίνει δηλαδή μία διπλή εκπομπή Παρασκευή Σάββατο τούτη την εβδομάδα, άλλη μία διπλή την παραπάνω και ούτω καθεξής, μέχρι να συμπληρωθούν συμπεριλαμβανομένες και τις παρούσεις 10 εκπομπές. Μετά η κυρία Δουράκη έχει καθήκοντα, θα μας εξηγήσει και θα σας εξηγήσει η ίδια στις δικές της εκπομπές πλέον. Θα σας εξηγήσει ότι θα σας λείψει ένα χρονικό διάστημα, μετά θα επανέλθει. Κυρία Δουράκη, κάναμε ευρύτα το πρωί προηγουμένως που είπαμε ορισμένα πράγματα να επαναφέρουμε τη μνήμη των. Ναι, και Ζεφυριακόπουλε, αυτό ήταν αναγκαίο κακό. Ήταν αναγκαίο κακό, διότι. Καλό ήταν, έπρεπε να το πούμε. Ναι, για τους μη γνωρίζοντες και αυτοί που δεν γνωρίζουν και την μεσολάβηση του χρονικού διαστήματος, έπρεπε να γίνει αυτή η σύνδεση για να μπορέσουμε να επισέλθουμε στο κυρίως θέμα. Παρατηρήσεις τώρα που κάνατε. Οι παρατηρήσεις, ναι, και τα στοιχεία που έχουμε στα χέρια μας, και βεβαίως μετά τις εκλογές του Σεπτεμβρίου βλέπουμε ότι προχωράμε με ταχύτατο ρυθμό, και οι εκλογές, το γνωρίζετε και εσείς καλύτερα από τον καθένα, διότι είστε δημοσιογράφος, ότι οι εκλογές ήταν σκεμμένες και γίνανε εκλογές των computers, δεν ψήφισε ο ελληνικός λαός τίποτα. Τα αποτελέσματα ήταν πολύ πιο μπροστά, από τις 3 η ώρα, 4 η ώρα λέγανε τα αποτελέσματα. Λοιπόν, ήταν της Αμερικής και της Ευρώπης οι εκλογές αυτές, ώστε να καθίσουν και να ξαναγκάσουν την Ελλάδα να καθίσει στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων για το τουρκικό, για το Αιγαίο, για την Κύπρο, για τη Θράκη, για τα πάντα, για να γίνει ο διαμελισμός επισήμως της Ελλάδος. Λοιπόν, ο ελληνικός λαός είναι μεσάνυχτα. Το αποτέλεσμα ήταν δοσμένο, αυτό, δοσμένο από πριν, και όχι μόνο δοσμένο από πριν, αυτό και ένας ανεγκέφαλος θα το καταλάβαινε, ένας ηλίθιος. Καταλάβαμε τι μας κάνανε. Δηλαδή, εσπευμένα οι εκλογές, άνθρωποι ήταν στα μπάνια, ήταν στις παραλίες τους όλοι, Σεπτέμβρης μήνας, 22-23. Να τους βγάλουν άρον-άρον, να τους πούνε ελάτε να ψηφίσετε, ώστε τι να ψηφίσουνε. Να ψηφίσουνε τι, γιατί ο ελληνικός λαός δεν ψήφισε, δεν ξέραμε ότι εμείς ψηφίζαμε και ότι η ψήφος δεν καταγράφεται. Αυτό ήταν ένας εξευτελισμός, ένας διασυρμός. Αυτό λοιπόν, ομολογουμένως είναι πολύ ισχυρή καταγγελία που κάνετε τώρα. Βεβαίως. Λοιπόν, τι ψηφίσαμε? Ψήφισε η σιωνιστική Αμερική, ψήφισε η σιωνιστική Ευρώπη ΕΕ, και τα αφεντικά έδωσαν εντολή στους εντολοδότες εδώ τους δικούς μας,
τον κύριο Σιμίτη και τους πέριξ του κύριου Σιμίτη να πούνε στον ελληνικό λαό, αφού τον βγάλατε πρωθυπουργό, γιατί εμείς δεν τον βγάλαμε πρωθυπουργό, αυτοί τον βγάλανε πρωθυπουργό. Έχετε την εντύπωση δηλαδή ότι ο ελληνικός λαός δεν του έδωσε την επίφαση την παρουσία από τα κομπιούτερ. Βεβαίως, τα κομπιούτερ. Είναι κατασκεύασμα των κομπιούτερ ο κ. Σιμίτης. Μάλιστα. Λοιπόν, για να προχωρήσουμε λοιπόν τώρα και για να πούμε γιατί, διότι έρχονται εφιαλτικά νομοσχέδια και το νομοσχέδιο και η θεσμοθέτηση και η νομιμοποίηση της συνθήκης Σέγγεν του Μάστριχτ, που ποτέ δεν διαβάστηκε και ποτέ δεν έμαθε ο ελληνικός λαός τι σημαίνει Σέγγεν και Μάστριχτ. Λοιπόν, αυτό το ανελαίητο, το φασιστικό, το ναζιστικού τύπου, έτσι, νομοθέτημα, όπου δένει χειροπόδαρα όλους τους Έλληνες, τους εξοντώνει. Τους εξοντώνει, διότι καταργούνται τα ανθρώπινα δικαιώματα, καταργεί τις συνταγματικές ελευθερίες. Το ελληνικό σύνταγμα δεν θα ισχύει πλέον και δεν ισχύει, δηλαδή επισημοποιείται η κατάργηση, και όταν λέμε αναθεώρηση του συντάγματος, να τα διευκρινίζουμε για να ξέρει και ο κόσμος, δεν είναι αναθεώρηση του ελληνικού συντάγματος. Αναθεώρηση σημαίνει, έτσι κατά το πιο εύβοιχον, κατάργηση του ελληνικού συντάγματος και επικύρωση της συνθήκης Σέγγεν, κυρώνεται η συνθήκη Σέγγεν και το Μάστριχτ, και σε λίγο ο ελληνικός λαός θα ξυπνήσει και θα δει τι σημαίνει, πώς τον πουλήσανε και πώς τον παρέδωκαν στους χειρότερους εχθρούς τους. Έτσι, τους Εβραίους σιωνιστές, τους Ευρωπαίους σιωνιστές και τους Ευρωπαίους τους και τους Αμερικάνους σιωνιστές, αλλά ειδικά στους Ευρωπαίους σιωνιστές, παρεδόθηκε ο ελληνικός λαός πώς, όταν του καταργούν τα δικαιώματά του, τις ατομικές του ελευθερίες, τα συνταγματικά του δικαιώματα, όταν εγώ ως πολίτης Ελληνίδα δεν έχω το δικαίωμα, και δεν το ξέρει ο ελληνικός λαός αυτό, ότι δεν θα έχω το δικαίωμα ούτε άποψη, ούτε γνώμη, ούτε να καταφύγω σε ελληνικό δικαστήριο, αλλά θα πρέπει να καταφύγω εγώ η Ελληνής Ορθόδοξος στο Ευρωδικαστήριο, που σημαίνει ότι θα μου ρίχνουν και από πάνω και θα με βάζουν στο χώμα μέσα, διότι απότερος σκοπός όλο αυτού του σατανικού σχεδίου είναι να εξοντωθεί ο ελληνισμός και ο χριστιανισμός. Και ειδικά η Ελλάδα. Δεν θα υπάρχει η ιδιαιτερότης του εθνικού δικαίου πλέον. Μα δεν θα υπάρχει, βεβαίως. Ότι δηλαδή θα υπαχθούμε σε διεργασίες, νόμους, 80, ναι, και κατηγορίες πολίτες και βάλτε. Μιας ευρύτερης διαδικασίες, η οποία θα είναι ευρωπαϊκή, και εκεί μέσα πλέον θα υπάρχουν τελείως διαφορετικά πράγματα, όπως αυτό που προείπατε, ότι δεν θα έχουμε τη δυνατότητα να εκφράζουμε παραδείγματι μια καταγγελία για μια αίρεση, όπως παραδείγματι τώρα για το ΚΕΦΕ. Όχι, θα μας χώνουν μέσα. Διότι θα απαγορεύεται αυτό διαροπάλου. Και προσέξτε, ναι, βεβαίως. Αυτό το είπαμε προηγουμένως, ότι πριν από δύο χρόνια διαβάστηκε και στο συνέδριο της Μυτιλήνης, ότι όποιος θα ασκήσει πλέον κριτική εναντίον των Εβραίων σιωνιστών, των αιρέσεων κλπ., θα θεωρείται ρατσιστής, ναζιστής, φασίστας, θα τρώει 50 εκατομμύρια πρόστιμο. Δηλαδή, που σημαίνει αυτό, ότι καταστρατηγούνται. Καταστρατηγείται καταρχήν η ελευθερία του λόγου, του πολίτη. Πάβει ο πολίτης είναι ένα κατευθυνόμενο, αστυνομευόμενο, το οποίο αστυνομεύεται στιγνά και απάνθρωπα. Θα αστυνομεύεται και αυτή η αναπνοή μας ακόμα, αυτό σημαίνει η συνθήκη Σέγγεν, διότι εντός ολίγου θα μας φέρουν την Ευρωπολής εδώ. Και όταν λέμε ευρωαστυνομία, τα έλεγα και τότε αυτά, σημαίνει ότι καταργείται η ελληνική αστυνομία, και δεν το ξέρουν οι Έλληνες πολίτες αυτό. Γι' αυτό γίνεται και αυτή η συστηματική εδώ και χρόνια εξόντωσης και η συστηματική λασπολόγηση εναντίον των σωμάτων ασφαλείας. Λασπολογούν συνέχεια, διασύρουν, δυσφημούν συνέχεια τα σώματα ασφαλείας, τα διέλυσαν παντελώς. Είπαν ότι θα κάνουν πολυδύναμα αστυνομικά τμήματα, δήθεν ότι καταργώντας τα συνθηκιακά με όλα τα αποτελέσματα, έχετε δίκιο, ναι. Εδώ... Και σε λίγο θα δούμε μπάτσους Ολλανδούς, Γερμανούς με περιβραχιόνια Europol, που θα μπαίνουν 50 χιλιόμετρα μέσα και θα είναι στην Καλαμάτα, και θα σταματάνε τον κύριο Ζαφυρακόπουλο και θα του λένε ή στην Ολλανδική ή στη Γερμανική, και θα έχουν την απέτηση να μιλάτε τη γλώσσα τους, να μιλάμε εμείς τη γλώσσα τους, όχι στα ελληνικά τους απαντάμε. Και το τι θα μας κάνουνε θα το δούμε εκεί επί τόπου. Λοιπόν, αυτά ο ελληνικός λαός δεν τα γνωρίζει, ότι παρεδόθηκε άνευ όρων και άνευ δημοψηφίσματος, όπως έγινε στη Δανία. Λοιπόν, εδώ πέρα μιλάμε για ένα στιγνό φασισμό, ένα ναζισμό, ένα ρατσισμό σε όλο το μεγαλείο, και μια επίθεση εναντίον των ιερών και των οσίων ενός έθνους, που επιμένει να είναι
να αγαπά την παράδοσή του, να αγαπά την πατρίδα του και τα χώματά του. Αυτοί τι θέλουν να μας κάνουν? Θέλουν να μας δημιουργήσουν διαπλανητική συνείδηση, να μας κάνουν διεθνιστές. Αν είναι δυνατόν εσείς να αγαπάτε την Ουγκάντα και εγώ την Κίνα όπως αγαπάω τη χώρα μου. Και επειδή δεν το νιώθω αυτό, να με λένε ρατσίστρια, φασίστρια και να έχω την ίδια αγάπη για τον Κινέζο, για τον Ιαπωνέζο και για όλα αυτά. Εγώ γεννήθηκα στην Ελλάδα, κύριε. Τι δουλειά έχω με την Κίνα και την Ιαπωνία? Η άποψή σας αυτή, αν είχατε απέναντί σας έναν οικουμενιστή, θα έλεγε, θα σας αντιμετώπιζε ως εξής, ότι είναι ένας παλαιολιθικός τρόπος σκέψεως και ότι πρέπει να δούμε ευρύτερα τον κόσμο, χωρίς σύνορα, χωρίς χρώματα, χωρίς μεγέθη, παρά μόνο όχι, υπό την διαπλανητική έννοια. Αυτό. Σας λέω ότι θα σας έλεγε. Ναι, αυτό θα μας έλεγε. Αυτό κοπανάνε συνέχεια. Πώς το αντιμετωπίζετε? Διότι αυτό, ο οικουμενισμός, είναι παιδί του σιωνισμού, πάλι του εβραιοσιωνισμού, είναι κατασκεύασμα δικό τους, αφού γκρέμισαν τον σοσιαλισμό, τον κομμουνισμό, τα πάντα όλα, τα ισμός είναι δικά τους, ναζισμός, ρατσισμός, φασισμός, διότι μεγαλύτεροι ναζιστές, ρατσιστές, γενοκτόνοι των εθνών από τους εβραίους σιωνιστές, δεν υπάρχουν στον πλανήτη Γη. Αυτοί δημιούργησαν, το γνωρίζετε καλύτερα από μένα, τους δύο παγκοσμίους πολέμους, τις γενοκτονίες των εθνών, τους αλληλοσπαραγμούς, για να κάνουν κράτος και να ιδρύσουν, να κάνουν το κράτος με τη βοήθεια των Αγγλοσαξώνων. Κάνανε κράτος, έγινε το Ισραήλ, πολεμάνε συνέχεια ανά τους αιώνες για να μπορέσουν να εδραιωθούν. Τώρα κάνουν προέκταση με τον καινούριο πρωθυπουργό που βάλανε, ώστε να μπορέσουν να πάρουν την Ιερουσαλήμ και να την ανακηρύξουν πρωτεύουσα και να πούνε ότι είναι εβραϊκή πόλη η Ιερουσαλήμ δική τους, ενώ υπάρχει η μονοθεϊστική θρησκεία, ο χριστιανισμός και των Αράβων, των μουσουλμάνων κλπ. Το τέμενος του Ομάρ που είναι κτισμένο, κάνουν υπόγειες σύραγγες, προεκτάσεις και βλέπετε τι γίνεται. Είναι γνωστή η ιστορία. Λοιπόν, προεκλήθησαν και τα τελευταία επεισόδια. Λοιπόν, εδώ πέρα θα έχουμε αυτά που λένε οι γραφές και οι προφητείες. Βγαίνουν στις μέρες μας. Γιατί λοιπόν μας λένε αναχρονιστικούς, χλεβάζουν, γελιοποιούν κάθε τι ιερό και όσιο, ώστε κυρία Δουράκη, να μην περνάει ο λόγος μας. Θα σας κάνω μία διακοπή πάλι. Συγγνώμη. Ναι. Επειδή πολλοί που μπορεί να σας παρακολουθούν για πρώτη φορά ή και γενικότερα από το παρελθόν και δεν το αποκρύπτουμε, σας έχουν χαρακτηρίσει ορισμένοι ως υπερβάλλουσα σε ορισμένα σημεία. Μπορείτε να μας πείτε ορισμένα χαρακτηριστικά σημεία, να καταλάβουμε με απτά παραδείγματα κάτι που να συμβαίνει τώρα και ίσως δεν το έχουμε λοιπόν αντιληφθεί. Αμέσως. Θα σας πω λοιπόν. Εννοώ με κάποιο συγκεκριμένο παράδειγμα. Συγκεκριμένο στοιχείο. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν το στοιχείο της παγκοσμίου κωδικοποίησης. Δηλαδή, κωδικοποίησης την ταυτότητα προϊόντων, όπως είναι η παγκόσμια σφράγιση στο παγκόσμιο εμπόριο, όπως είναι η κωδικοποίηση στο ζωικό βασίλειο των ζώων. Είδαμε πρόσφατα τη μεγάλη τραγωδία που εξελίσσεται και που συμβαίνει στο ζωικό βασίλειο, η σφράγιση στο το λεγόμενο χάραγμα της Αποκαλύψεως, δηλαδή, το μικροτσίπ που μπαίνει στο δεξί αυτή του ζώου. Δεν το ξέρω αυτό, για μπορείτε να μου το εξηγεί, να μας το εξηγεί, δεν ξέρω αν το ξέρουν ορισμένοι λοιπόν, θεατές, δεν το ξέρω εγώ. Το σενάριο των τρελών αγελάδων, θα το επαναφέρομαι. Το σενάριο λοιπόν των τρελών αγελάδων τότε που μπήκε και γράφανε για τα ζώα ότι τρελάθηκαν, διότι αυτοί είναι οι σχιζοφρενείς και οι τρελοί. Μέσα. Διότι αυτοί αντί να χρησιμοποιήσουν την τεχνολογία προς όφελος της ανθρωπότητας, την κάμανε κοσμοεχθρική. Και την κάμανε κοσμοεχθρική απόδειξη στο ότι είναι εξοντώνει η σημερινή τεχνολογία, αρχής γενωμένης από το ζωικό βασίλειο. Και πως όταν στο ζώο επέμβει με μικροτσίπ στο δεξί του αυτή, δήθεν από ό,τι μας είπαν οι ίδιοι, για να ελέγχονται οι ασθένειες και για τυχόν κλοπές, ζωοκλοπές, μην τυχόν και κλαπούν τα ζώα, για να βρίσκονται αμέσως. Αυτά είναι τα σενάρια, τα σιωνιστικά. Αυτό είχε συμβεί στις αγελάδες της Αγγλίας. Τα 11 εκατομμύρια λοιπόν αγελάδες που εσφραγίστηκαν μολύνθησαν αμέσως. Από τι? Και πώς? Από το ραδιενεργό αυτό μικροτσίπ του 666, και θα επανέλθω μες στις εκπομπές για το αριθμό αυτό. Έχουμε πολλά να πούμε. Ναι. Και εσείς έχετε να πείτε πολλά μόνοι σας. Άρα αρκετά. Υπάρχουν τόσα στοιχεία συσσωρευμένα, κύριε Ζεφυρακόπουλε. Να ακούσουμε λοιπόν αυτό λοιπόν, και εν συνεχεία ένα δυο άλλα. Αυτό λοιπόν για το σενάριο των τρελών αγελάδων ήταν ένα, δεν βγήκε κανείς να ενημερώσει και να πει, παρά έγινε παραπληροφόρησης, ότι τα ζώα ήταν υγιέστατα μέχρι τη στιγμή που οι κύριοι αυτοί σφράγισαν τα ζώα και κατ' επέκταση, αφού τους έβαλαν το ραδιενεργό υλικό στο δεξί αυτή,
έτσι το γραμμωτό, το barcode system, mm-hmm. και microchip και barcode και βιοκύκλωμα και ό,τι θέλετε. Είναι, έχει πολύ προχωρήσει. Mm-hmm. Λοιπόν, κατ' επέκταση εμολύνθηκε το ζώο και κατ' επέκταση και τα παράγωγα του ζώου. Τα παράγωγά του είναι το γάλα, το βούτυρο, το τυρί. Μάλιστα. Δεν μου λέτε δηλαδή, κυρία Δουράκη, επειδή ελέγχθησαν πολλά με την υπόθεση των τρελών Αγελάδων, εσείς με τη δική σας έρευνα και όσα στοιχεία έχετε, ισχυρίζεστε ότι οι τρελές Αγελάδες στην Αγγλία ήταν αποτέλεσμα σφραγίσματος, το οποίο έγινε ακριβώς για να δημιουργηθούν επιπτώσεις στην ανθρώπινη υγεία κατά προέκταση. Βεβαίως. Για να εξοντωθούν οι λαοί και να πάνε στην πνευματική διάσταση. Είναι πιο εύηχο και ακούγεται δηλαδή ότι θα στείλουμε, γιατί στα πρωτόκολλα των σοφών θυσιών το λένε αυτό. Και στα βιβλία τα εποχήτικα που έχουν βάλει συγγραφείς και έχουν συγγράψει πολλά βιβλία υπέρ της νέας εποχής και νέας τάξης πραγμάτων. Έχουμε διαβάσει εκατοντάδες από αυτά και εσείς έχετε διαβάσει. Μάλιστα. Λένε μέσα για την αστραφτερή νέα εποχή του μεσαίωνα που επαναφέρουν. Την τρομοκρατία και τον εφιάλτη αυτό τον λένε αστραφτερό. Πώς θα υποτάξουν τους λαούς, πώς θα σφραγίσουν και θα ελέγξουν τα ανθρώπινα, τους ανθρώπους, τις οντότητες ανθρώπινες, που σημαίνει ότι ο άνθρωπος από κατ' εικόνα και καθομοίωση έτσι, Θεού, θα γίνει εικόνα και καθομοίωση διαβόλου. Δηλαδή ένα κατευθυνόμενο ρομποτοειδές, αυτό που πάθανε τα ζώα και οι τρελές αγελάδες, κατ' επέκταση θα το πάθουμε και εμείς λίαν συντόμως, με την σφράγιση των... με την κωδικοποίηση πρώτα και την είσοδό μας και την αποδοχή των καρτών των ηλεκτρονικών, έτσι, και ταυτόχρονα τα νέα ηλεκτρονικά διαβατήρια που πρόκειται να εκδοθούν, τα νέα ηλεκτρονικά διπλώματα που θα μας επιβάλλει με το έτσι θέλω η συνθήκη Σέγγεν κλπ, όπου θα έχουν το μικροτσίπ μέσα και θα παρακολουθήσετε εσείς και θα καταγράφονται οι συνομιλίες σας εντός του αυτοκινήτου. Από την ταυτότητα και τα άλλα στοιχεία που θα έχω, τα σύγχρονα που λέμε αυτά, τα και με όταν, το barcode system. Και όταν τοποθετηθούν και στα διόδια των εθνικών οδών, ήδη αυτοί θα έχουν στείλει μηχανήματα, εμείς πληροφορούμεθα και έρχονται στα χέρια μας αρκετά στοιχεία. Μάλιστα. Λοιπόν, και όταν θα καταργηθούν πλέον, θα καταργηθεί η ελεύθερη διακίνηση των Ελλήνων πολιτών στις εθνικές οδούς. Και πώς θα καταργηθεί, όταν θα βάλουν αυτό το εφιαλτικό που βάλανε και στο τρίγωνο το υποτιθέμενο για να ελέγχουν του εμπορικού κέντρου με ηλεκτρονικές μπάρες ασφαλείας βυθιζόμενες. Λοιπόν, όταν θα δείτε αυτό τον εφιάλτη στις εθνικές οδούς, να μην μπορώ εγώ η Ελληνίδα να διασχίσω το δρόμο μου, τον ελεύθερο ορίζοντά μου και να πάω από εδώ μέχρι τη Χαλκίδα, αλλά θα πρέπει να είμαι υποχρεωμένη να έχω την ηλεκτρονική κάρτα, ηλεκτρονική πινακίδα του 666. Δεν ίσως... είναι ένα σύγχρονο σύστημα να περνά, θα ερωτούσε κανείς. Όχι βέβαια. Γιατί να συμβαίνει, βάζοντας εγώ την κάρτα μέσα, τι θα συμβαίνει. Προσέξτε, καταρχήν το μάτι το ηλεκτρονικό των εθνικών οδών, έτσι το υπέρυθρο, γιατί θα δείξω και μία κασέτα που έχει έρθει στα χέρια μου, βιντεοκασέτα, και την έχω δώσει για μεταγλώτηση. Είναι μια συγκλονιστική, ένα συγκλονιστικό ντοκουμέντο, κύριε Ζεφυρακόπουλε, που άμα το δείτε, δηλαδή το σύστημα αυτό, πώς το περιγράφουν δύο Αμερικάνοι δημοσιογράφοι, mm-hmm. και το δείχνουν στην βιντεοτενία τη συγκεκριμένη που είναι γύρω στα 50 λεπτά, 45 λεπτά, θα φρίξετε. Δηλαδή ακτινογραφείτε το αυτοκίνητο το δικό σας, όλων των πολιτών, και όλων των οδηγών, την ώρα που θα διέλθει το αυτοκίνητο από τα διόδια, από μακριά, φωτογραφίζεται με υπέρυθρη ακτινοβολία, βλέπουν τι υπάρχει εντός της ρόδας του αυτοκίνητου, εντός του αυτοκίνητου, ποιος είναι ο συνεπιδένων στο αυτοκίνητο, τι γίνεται, τι ομιλίες ακούγονται, καταγράφονται τα πάντα και σας περνάει ακτινογραφία. Μάλιστα, θέλετε να πείτε με άλλα λόγια, πλήρης παρέμβαση στον προσωπικό βίο του ανθρώπου. Βεβαίως. Και έλεγχος κατά αυτάς. Χειρότερη μορφή δουλείας, δηλαδή σατανιστική εφεύρεση από αυτή, του ανθρώπου, στο ανθρώπινο γένος, δεν έχει ξαναγίνει. Να το πω διαφορετικά, όπως το περιγράφετε, θα πρέπει μάλλον να ταυτιστεί με το χειρότερο σύστημα ελέγχου στην προσωπική, πνευματική, επαγγελματική, κοινωνική κίνηση του ανθρώπου. Με άλλα λόγια, είναι μια δικτατορία σε μια άλλη μορφή ή πλέον στιγμή. Έτσι δεν είναι? Κύριε Ζεφυρακόπουλε, δεν είναι μια απλώς δικτατορία. Είναι μια υπερδικτατορία. Είναι δηλαδή ένα σύστημα που ξεπερνάει τα όρια της φαντασίας και μπαίνει στα όρια, δηλαδή, θρίλερ του παράλογου,
που νομίζετε ότι κάτι συμβαίνει, δηλαδή ότι το είδαμε στον ύπνο μας και ότι δεν συμβαίνει στην πραγματικότητα. Λοιπόν, μιλάμε για μια υπερδικτατορία που ήδη είναι έτοιμη και που προσπαθεί μέσα από το κάθε έθνος και την κάθε χώρα με τους πράκτορες που διαθέτει τους δικούς της, και πράκτορες εννοούμε οι Εβραίοι σιωνιστές κατά σάρκαν είναι Εβραίοι και σε αίμα κλπ. Αυτοί που είναι τεχνητοί Εβραίοι, ελέος των. Λοιπόν, οι μασόνοι είναι ο τεχνητός εβραϊσμός, η μασονία, και αυτή είναι η θρησκεία, η μασονία, και εσείς έχετε κάνει σωρό εκπομπές για τη μασονία και τα έχετε καταγγείλει αυτά. Μάλιστα. Λοιπόν, οπότε όταν η Βουλή των Ελλήνων έχει πάψει να είναι ελληνική και είναι Βουλή Ανθελλήνων, τα νομοθετήματα είναι εναντίον των Ελλήνων πολιτών και θεσμοθετούνται και νομοθετούνται νομοσχέδια εξόντωσης. Μιλάμε για εξόντωση. Πού είναι η Βοκτάς, πού είναι οι μεγάλες βιομηχανίες της χώρας μας, πού είναι η Πυρκάλ, πού είναι τα πτηνοτροφεία τα Θέλετε μεγάλα. Θέλετε να πείτε ότι επιχειρείται η αποβιομηχάνηση της χώρας. Όχι μόνο η αποβιομηχάνηση, η εξόντωση, η διάλυση, η πλήρης διάλυση των πάντων. Κυρία Δουράκη, επειδή πλησιάζουμε στο τέλος της εκπομπής, θα θέλατε να μας πείτε στον ελλαδικό χώρο σχετικά με το φαινόμενο των τρελών αγελάδων. Θέλατε, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, θέλω να συμπληρώσω. Να συμπληρώσετε κάτι. Μπορούμε. Τα, πούμε... τα άλλα επανερχόμεθα και έχουμε, είναι πάρα πολύ σημαντικά, αλλά για να ολοκληρώσουμε λοιπόν, τον κύκλο αυτού που για να επισημάνω ορισμένα πράγματα και να στον κόσμο που μας ακούει αυτή τη στιγμή, θα πρέπει να μην εφησυχάσουν, αλλά να ειδοποιήσουν γνωστούς φίλους και όσους έχουν στην επαρχία κτηνοτρόφους, συγγενείς κλπ, να τους ενημερώσουν τάχιστα ότι η Εβραϊκή Ένωση, η Ευρωπαϊκή Ένωση μετέρχεται όλων των ειδών τα σενάρια και όλων των ειδών τις μεθόδους, ώστε να εξοντωθεί και το τελευταίο εγωπρόβατο και η τελευταία γελάδα στον ελλαδικό χώρο. Πώς? Πρώτα με το σενάριο του Αυθόδου Σπυρετού, που πάλι εμείς με τον Γρηγόρη τον Μιχαλόπουλο τότε, θυμίστε, είχαμε καταγγείλει, ήταν Σεπτέμβρης μήνας, ότι η επίθεση σε αυτή και η σφαγή των 500.000 βοηδών που είχε γίνει στις μεγάλες κτηνοτροφικές μονάδες Ξάνθης και Κομωτινής τότε, ήταν με εντολή της ΕΟΚ, ώστε να σφαγιαστεί, να νομίσει ο ελληνικός λαός ότι τα πρόβατα και, και οι αγελάδες είναι, έχουν αυθόδη πυρετό, να σφαγιαστούν, να εξολοθρευτούν, μεγάλος αριθμός να εξολοθρευτεί, και κατόπιν να μας πούν μετά από λίγο που βγήκε το Υπουργείο Γεωργίας τότε, θυμίστε, ότι δεν φόβον φέρει σε ελληνική ΛΑΕ, διότι αυθόδης πυρετός δεν κολλάει. Ακούτε, σε έναν εγκέφαλο απευθύνονταν. Αφού δεν κολλάει, κύριοι, γιατί σφαγιάσατε και ρίχνατε ζωντανά? Ζωντανά τα είδατε τα μάτια τους. Δηλαδή ήταν σαν να μας έλεγαν την τροφοδοσία σας, κοιτάξτε τι σας την κάμωμε, σας τη δείχνουμε. Και εννοείται ότι το ίδιο έγινε και τελευταίος. Βεβαίως, σας τη ρίχνουμε στον γκρεμό, σας εξαφανίζουμε τις πηγές τροφοδοσίας σας. Ηλίθιοι Έλληνες, έτσι με εντολή της ΕΟΚ, νομίζοντας ότι έχουν αυθόδη πυρετό, ενώ τα ζώα και αυθόδη πυρετό να είχαν, το ζώο, ο αυθόδης πυρετός υπάρχει ανά τους αιώνες, υφίσταται. Γιατί τότε δεν τα εξοντώνανε και δεν τα σκοτώνανε και τα φαινόμενα αυτά, κύριε Ζαφυρακόπουλε, αρχίσαν από την ημέρα που μπήκε η Ελλάδα στη ΔΕΟΚ? Γιατί, και μάλιστα από το 92 και μετά, άρχισαν οι δίθεν ασθένειες και ξαφνικά από τις κτηνοτροφικές μονάδες, θα θυμίστε, Ξάνθης και Κομωτινής, εγέμισαν όλη η ελλαδική επικράτεια, γέμισε ασθένεια, όλα τα ζώα γέμισαν ασθένεια. Ξαφνικά μας προέκυψε όλα τα ζώα ασθενή, να ασθενούν. Μάλιστα. Λοιπόν, και με εντολή να σφαγιάζονται, να εξοντώνονται, να ρίχνονται ζωντανά στους γκρεμούς και λες και ήταν σακούλες απορριμμάτων μέσα στους γκρεμούς. Τα είδαμε στις οθόνες των τηλεοράσεων. Κυρία Δουράκη, βλέπετε ότι ο χρόνος δυστυχώς είναι ο πανδαμάτων. Θα ήθελα με δύο κουβέντες να ολοκληρώσετε τη σημερινή συζήτηση. Εάν έχετε την ευγενή καλοσύνη να με βοηθήσετε να προαναγγείλω τα θέματα τα οποία θα αναπτύξετε τουλάχιστον στις δύο πρώτες ημέρες, να πούμε δύο πράγματα στους φίλους που μας παρακολουθούν τώρα, για να ξέρουν την Παρασκευή. Θα τα πούμε την Παρασκευή με λεπτομέρειες για την καταστροφή. Μετά το δελτίο ειδήσεων στις 12 το βράδυ. Και θα αναγγείλετε την εκπομπή του Σαββάτου που θα είναι 11.30, αν δεν κάνω λάθος τότε. Ναι, λοιπόν, θα πούμε αμέσως, δηλαδή θα καταθέσω με την Παρασκευή τα στοιχεία που έχω, θα βγάλω και τηλέφωνα δια του λόγου του αληθές από κτηνοτρόφους και από ανθρώπους, από ντόπιους παράγοντες παραμεθοριακών περιοχών, αλλά και περιοχών, κτηνοτροφικών περιοχών, όπου ομάδες κτηνοτρόφων κατήγγειλαν τις μεθοδεύσεις
της εξόντωσης των υπολείπων ζώων με άλλα σενάρια, όχι αυτά που είναι σφραγισμένα. Δεν αλλά... έγινε μόνο με αυτό, είναι και με τις ποσοστώσεις, ναι. Ξέρουμε εκτός, τι έγινε. Εκτός από τις ποσοστώσεις γίνονται και με εισαγόμενες νταλίκες από την Ιταλία. Με την υποτιθέμενη οικολογική ισορροπία, γιατί και αυτό κατασκεύασμα του σιωνισμού είναι, εισέρχονται νταλίκες από την Ιγουμενίτσα, μας τα κατήγγειλαν κτηνοτρόφοι αυτά, και εναποθέτουν φίδια εισαγόμενα από τον Αμαζόνιο, 12 και 15 και 20 μέτρα, αυτά που θα τα ακούσετε μεθαύριο, είναι φοβερά τα στοιχεία αυτά, λύκους 120 κιλά ο καθένας, όπου τους βγήκανε με όπλα να σκοτώσουν οι κτηνοτρόφοι. Έχω ακούσει πως γίνονται διάφορα με τους λύκους και ότι τέθηκε υποπροστασία. Όχι ελληνικός λύκος, κύριε Ζεφυρακόπουλε. Ναι, σε ορισμένες περιοχές, αλλά τώρα αυτά που μας λέτε είναι πράγματα τα οποία δεν πρόλαβα να αναλύσω. Να επιφυλαχθείτε την Παρασκευή, σας παρακαλώ. Ναι, κύριε Ζεφυρακόπουλε. Θέλετε να την ολοκληρώσουμε τώρα με δύο κουβέντες σας προς τους φίλους μας, με δύο ακόμη λέξεις σας προς τους φίλους μας. Λοιπόν, την επόμενη Παρασκευή, κυρίες και κύριοι, θα έχουμε συγκλονιστικά στοιχεία να σας καταθέσουμε μετά από έρευνα ενός έτους σε όλη την ελλαδική επικράτεια και από καταθέσεις και μαρτυρίες ανθρώπων της υπαίθρου, κτηνοτρόφων, γεωργών και ντόπιων παραγόντων που πονάνε και που αυτή την ώρα βλέπετε, τα βλέπουμε πώς τους διαλύουν, πώς τους εξοντώνουν και τι μας κάμουν. Εάν λοιπόν δεν αρχίσουμε να δημιουργούμε αντιστάσεις, εστίες αντιστάσεων, δεν υπάρχει περίπτωση να περάσουν τα σχέδιά τους εάν δημιουργήσουμε εστίες αντιστάσεις. Εγώ θέλω να πω και θέλω να ελπίζω στη βοήθεια του Κυρίου, που εκείνος εποπτεύει τα πάντα, ότι όταν οι Έλληνες αντιδράσουν, γιατί είμαστε σε κομματώδη κατάσταση μέχρι σήμερα, δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει τίποτα. Και πιστεύω ότι ο Έλληνας μόλις δει τη δαμόκλειο σπάθη, κύριε Ζεφυρακόπουλε, πάνω από το κεφάλι του, μόνον τότε, γιατί η δαμόκλειο σπάθη έχει πλησιάσει πάρα πολύ κοντά, τότε θα αντιδράσουν και θα ξεσηκωθούν. Μάλιστα. Λοιπόν, μας εξοντώνουν. Και την Παρασκευή τα στοιχεία θα τα καταγγείλουμε ανοιχτά. Μάλιστα. Στις 12 και 4 το βράδυ. Μετά το νυχτερινό δελτίο ειδήσεων. Πολύ σωστά. Σας ευχαριστώ, κυρία Δουράκη. Εγώ ευχαριστώ για τη φιλοξενία. Να επιλογήσω πολύ σύντομα, λέγοντας τούτο, αγαπητοί φίλοι, ότι επιχειρείται να μετατραπεί ο Έλληνας το υπέροχο αυτό, ο υπέροχος αυτός άνθρωπος, εννοώ με τις σκέψεις που έχει και που δίδαξε και από πλευράς επιστήμης και ερεύνης, αλλά και από πλευράς πολιτισμού και από όποια άλλη πλευρά και να το πάρετε, το φως στην κυριολεξία προς την ανθρωπότητα. Είναι γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια, θα το έχετε παρατηρήσει κι εσείς, σαν συμπέρασμα μπορούμε να πούμε, σαν εκτίμηση από διάφορες παρατηρήσεις δεξιά-αριστερά, ότι ο Έλληνας επιχειρείται να μεταβληθεί σε ένα καταναλωτή-καταναλούμενο, σε ένα άβουλο όν, σε ένα νευρωτικό όν. Θα το βλέπετε πως είναι έτοιμοι να χυμίξουν ένας τον άλλον στους δρόμους πια οι άνθρωποι, οι άλλοτε τόσο ήσυχοι και χαμογελαστοί Έλληνες. Θα βλέπετε πως εξαρτάστε πλέον από τον οροσκόπο της γειτονιάς, του κάθε περιοδικού ή του κάθε βιβλίου ή της κάθε εφημερίδος ή του κάθε ηλεκτρονικού με μία έψιλον. Γεγονός είναι ότι κάτι συμβαίνει. Τώρα δεν ξέρω εάν οι αστρολόγοι εξυπηρετούν κάποιο σκοπό, αυτά θα τα πει η κυρία Δουράκη σε άλλες εκπομπές. Πρέπει να μιλήσει και από αυτού. Και υπάρχουν πάρα πολλά τα οποία πρέπει να αναφερθούν από τη δική της σκοπιά. Αυτό που είναι βέβαιο λοιπόν είναι ότι κάτι συμβαίνει. Η κυρία Δουράκη έχει επιδοθεί και στο χρόνο που πέρασε από την τελευταία της εκπομπή κοντά μας, αλλά και προηγουμένως σε έναν αγώνα νυχθημερών να ανακαλύψει διάφορα στοιχεία, γιατί βλέπει, υποπτεύεται, ανησυχεί και είναι βεβαία σήμερα ότι συμβαίνει μία επίθεση κατά του ελληνισμού με σάρκα και οστά. Αυτή λοιπόν την επιχειρηματολογία της θα την παρακολουθήσετε, όπως είπα, την Παρασκευή το βράδυ μετά το βραδινό δελτίο ειδήσεων, το Σάββατο πάλι στις 11.30 ώρα. Το δικό μου καθήκον επί του παρόντος εδώ τελειώνει. Εισήγαγα την κυρία Δουράκη, την έφερα πλέον πάλι κοντά μας, όπως και αυτή είχε την καλοσύνη να μας τιμήσει στην πρόσκλησή μας, ανταπεκρίθη δηλαδή. Από εκεί και πέρα τώρα πλέον να παρακολουθήσετε τις εκπομπές της. Θεωρείται βέβαιον εκ των προτέρων ότι έχει συγκλονιστικά στοιχεία, τα οποία ομολογουμένως και εμένα με έχουν αφήσει άναυδο, θα σας τα παρουσιάσει και θα καταλάβετε. Κυρία Δουράκη, και πάλι σας ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ πολύ, κύριε Δουράκη. Κυρίες και κύριοι, καληνύχτα σας. Τώρα να παρακολουθήσετε την εκπομπή του κυρίου Γρηγόρη Μιχαλόπουλου, την μία από τις εκπομπές για το περιβόητο ΚΕΦΕ, που όπως γνωρίζετε έχει απλωθεί σαν ιστός
πάνω από την ελληνική κοινωνία, όπως ακριβώς τα περιγράφει ο εισαγγελέας Ιωάννης Αγγελής, αλλά και ο Γρηγόρης Μιχαλόπουλος, στην εκπομπή που θα παρακολουθήσετε. Σας ευχαριστώ πολύ.